Ο αθλητικός πολιτιστικός παράδεισος Καλαμάτας συμμετέχει κάθε χρόνο στο Let's Do It. Ο σύλλογός μας στην προσπάθεια που γίνεται στην πανελλαδική εξόρμηση Let's Go It αποφάσισε με τη συμμετοχή του και με αρκετά μέλη να συνδράμει όλη αυτή την οργάνωση με τον καθαρισμό του πάρκου. Ο σύλλογός μας Παράδεισος Καλαμάτας κατά κάποιο τρόπο δημιουργεί θύλακες αγάπης, ομορφιάς, ευεξίας, να πούμε, όπως ακριβώς είναι και το πάρκο, και πρέπει να το διατηρούμε, να το φροντίζουμε και να το χρησιμοποιούμε για την ευχαρίστηση και την ευεξία, να πούμε, όλων των ανθρώπων, δημοτών και συμπολιτών μας. Γι' αυτό και εμείς ως σύλλογος συνδράμουμε τις προσπάθειες του Δήμου στον καθαρισμό του πάρκου. Άλλη μια δράση Let's Do It στην Καλαμάτα, αρκετός κόσμος στο πάρκο. Σε καλή κατάσταση όμως το πάρκο. Σε καλή κατάσταση το πάρκο, θα μπορούσαν όμως ακόμα καλύτερα. Γι' αυτό πρέπει να δίνουμε ακόμα μεγαλύτερη φροντίδα, ακόμα μεγαλύτερη προσοχή. Παρά το ότι το τελευταίο διάστημα συνεργεία του Δήμου καθαρίζουν και κουρεύουν, καθαρίσαν τη λίμνη, προσέχουν την παιδική χαρά και όλους τους χώρους, πρέπει να κάνουμε ακόμα μεγαλύτερη προσπάθεια. Σήμερα όμως, 8ο Let's Do It Greece, 8ος εθελοντικός καθαρισμός, ο Δήμος Καλαμάτας από τον πρώτο χρόνο συμμετέχει σε αυτήν την προσπάθεια. Μια προσπάθεια που ξεκίνησε πριν από 8 χρόνια με 18.000 εθελοντές και έχει φτάσει σήμερα με 185.000 εθελοντές, με 3.600 σημεία δράσης. Εμείς συνεχίζουμε, όπως είπα, σημαντικό βέβαια ότι από το 2000, πριν από 4 χρόνια ξεκίνησε και η εθελοντική εβδομάδα Let's Do It Greece στα σχολεία, γιατί όπως έχουμε πει, οι μικροί μαθητές, οι μικροί φίλοι θα μας μάθουν και εμάς πώς πρέπει να δράσουμε. Συνεχίζουμε, ο Δήμος Καλαμάτας συνεπικουρεί την προσπάθεια. Εδώ θα είναι ώστε να στηρίζει με σακούλες, γάντια, ό,τι άλλο χρειάζεται και βέβαια μετά να κάνει την αποκομιδή. Ευχαριστούμε όλους τους εθελοντές για τη βοήθεια και την προσπάθεια και τους ευχόμαστε να είναι καλά και να συνεχίσουν όλο το καλοκαίρι έτσι, όχι μόνο σήμερα. Για άλλη μια φορά, τα εκπαιδευτήρια που θα συμμετέχουν στο Let's Do It Greece είναι μια πολύ ωραία πράξη και φέτος γίνεται στο πάρκο του ΟΣΕ. Μαζεύουμε το πάρκο όλο, τους κοινόχρηστους χώρους, τις παιδικές χαρές και τα γήπεδα. Βλέπουμε γάντια και σακούλα και φοράς και μία κορδέλα μπλε. Που σημαίνει... Έχουμε χωριστεί σε τρεις ομάδες, την μπλε, την κίτρινη και την πορτοκαλί. Η πορτοκαλί είναι για τα γήπεδα, όχι, η πορτοκαλί είναι για τις παιδικές χαρές, η κίτρινη για τα γήπεδα. Και η μπλε που φοράω είναι για τους κοινόχρηστους χώρους. Έχουμε τρεις σακούλες για τα σκουπίδια, την ανακύκλωση και τα φύλλα. Οπότε εσύ είναι... μαζεύεις ότι υπάρχει στους κοινόχρηστους χώρους. Ναι. Και θέλουμε... πώς το βλέπεις το πάρκο, είναι καθαρό ή έχει πολλά σκουπίδια? Τώρα το έχουμε καθαρίσει σχεδόν, έχουμε καθαρίσει ένα μεγάλο μέρος, όχι εμείς και η υπόλοιπη ομάδα μας. Το βλέπω καθαρό από πλευρά να κυκλώσει μελικά, αλλά σε σχέση με τα σκουπίδια όχι, είναι αρκετά τσιγάρα κάτω πεταμένα κτλ. Και θέλουμε να δείξουμε με αυτή την πράξη ότι η καθαριότητα είναι πολύ ωραία και έτσι θα παίζουμε σε ωραία μεδάφη, σε καθαρά γήπεδα, σε όμορφες παιδικές χαρές και όλα αυτά. Και θα έχουμε το περιβάλλον μας. Ναι. Το πάρκο είναι πνεύμονας ψυχαγωγίας, πολιτισμού, πνεύμονας κοινωνικός. Καλό θα ήταν βέβαια να είναι και πνεύμονας οικονομικής δραστηριότητας που μπορεί να γίνει. Είναι σημαντικό η κοινωνία να είναι μέσα στο πάρκο. Αυτό είναι το φως που διώχνει κάθε σκοτάδι, κάθε σκιά, κάθε τι αρνητικό που μπορεί να υπάρξει. Συμμετέχουμε σε αυτή τη δράση, χαιρόμαστε που η κοινωνία, τα παιδιά μαθαίνουν ότι πρέπει να φροντίζουν την καθαριότητα και την αισθητική της πόλης τους. Καθαριότητα και καθαρισμός της πόλης είναι κάθε μέρα. Κάθε μέρα. Πρώτα απ' όλα, κοιτάξτε, το να πηγαίνουμε εκ των υστέρων να καθαρίζουμε είναι και αυτό πολύ σημαντικό, αλλά το σημαντικότερο είναι εκ των προτέρων να μην βρωμίζουμε. Νομίζω αυτό πρέπει να εκπαιδευτούμε όλοι μας. Πρώτα να μην βρωμίζουμε και μετά βέβαια η δεύτερη φάση. Η πρωτεύουσα δύναμη έχει πρόταση αξιοποίησης του πάρκου οικονομικής, όπως μας είπατε. Κοιτάξτε, εγώ το πιστεύω αυτό. Είναι μια συζήτηση που πρέπει να ανοίξει. Πιστεύω πραγματικά ότι κάποια κομμάτια του πάρκου, ενδεχομένως και κάποιο βαγόνι, θα μπορούσε να είναι μια οικονομική δραστηριότητα. Όταν κυκλοφορεί κόσμος και το βράδυ και αργά, όπως καταλαβαίνετε, μπορούμε να αποφύγουμε και ό,τι άλλο αυτή τη στιγμή είναι το βάρος και το πρόβλημα στο πάρκο. Όταν, για παράδειγμα, θα έχουμε
ένα βοτανόκηπο με τα σπάνια φυτά του, τα ηγέτου, να είναι σε μια μικρογραφία εδώ μέσα στο πάρκο των σιδηροδρόμων, να συνεννοηθούμε με το ΤΕΗ, οι φοιτητές που φοιτούν σε αυτό το τμήμα να κάνουν την επιμέλεια αυτού του πάρκου και να είναι επισκέψιμο, να είναι χώρος δηλαδή που θα τον επισκέπτονται τουρίστες, σχολεία κλπ. Αυτό θα είναι ένα ακόμα βήμα. Πολλές ιδέες, οι οποίες πρέπει να συζητηθούν. Σίγουρα θα υπάρξουν και άλλες και άλλες προτάσεις, αλλά πιστεύω και στην οικονομική δραστηριότητα στο πάρκο. Περισσότερο φως που θα διώξει το σκοτάδι και μόνο όταν υπάρχει ζωή στο πάρκο θα είναι πιο ασφαλές. Συνεχίζει. Εσείς συμφωνείτε με την περίφραξη του πάρκου με τα κάγκελα? Κοιτάξτε να σας πω, επειδή αυτό είναι κάτι που έχει γίνει ήδη, είτε συμφωνεί είτε διαφωνεί κάποιος, προφανώς λόγοι ανάγκης το έκαναν, αλλά το ζητούμενο είναι να μην χρειαζόμαστε κάτι τέτοιο. Αυτό είναι που πρέπει να συζητήσουμε στο μέλλον. Μπορεί να αλλάξει. Ναι, θα πρέπει όμως να είναι ασφαλές. Πρώτα να έχουμε εξασφαλίσει τις συνθήκες ασφάλειας. Τα εκπαιδευτήρια Μπουγά συμμετέχουν και αυτά στην εθελοντική δράση Let's Do It Greece. Στα πλαίσια αυτά, λοιπόν, συγκεντρωθήκαμε όλοι σήμερα στο πάρκο του ΟΣΕ, στο Δημοτικό Πάρκο Σιδηροδρόμου Καλαμάτας, το μοναδικό υπαίθριο πάρκο στην Ελλάδα, για να το καθαρίσουμε. Υπήρξε πολύ μεγάλη συμμετοχή από παιδιά, εκπαιδευτικούς και γονείς του σχολείου μας και φυσικά και από απλούς δημότες της Καλαμάτας. Η δράση μας θα είναι από τις 11 μέχρι τη 1 και στο τέλος θα ακολουθήσει τουρνουά ποδοσφαίρου, βόλεϊ, τένις, καθώς και ένα παιχνίδι κρυμμένου θησαυρού. Είδαμε ότι έχετε οργανώσει πολύ ωραία διαφορετικά χρώματα σακούλες, διαφορετικές κορδέλες. Τι συμβολίζουν? Λοιπόν, έχουμε χωριστεί σε τρεις ομάδες για να είμαστε πιο αποτελεσματικοί. Η κάθε ομάδα έχει να λάβει κάτι ξεχωριστό. Υπήρξε μία ομάδα που ανέλαβε να καθαρίσει τις παιδικές χαρές, μία άλλη που ανέλαβε να καθαρίσει τα γήπεδα και μία τρίτη που ανέλαβε να καθαρίσει γενικά τους χώρους που περιβάλλουν εδώ τα γήπεδα. Ήταν μια όμορφη δράση. Στο τέλος τις κορδέλες θα τις κρεμάσουμε στην ελιά, στην είσοδο του πάρκου του ΟΣΕ, με απότερο σκοπό να ζωγραφίσουμε, να χρωματίσουμε το πάρκο μας. Μέχρι τώρα τι έχετε διαπιστώσει, το πάρκο είναι καθαρό ή όχι? Ήταν σχετικά καθαρό, αλλά νομίζω ότι ύστερα από τη δική μας δράση τελειοποιήθηκε. Σήμερα βρεθήκαμε εδώ σε μια ακόμα δράση, το Let's Do It Greece. Βοηθήσαμε στο καθαρισμό του πάρκου των τρένων στη Καλαμάτα. Μαζέψαμε αρκετά σκουπίδια, όπως μπορείτε να δείτε. Αυτό βέβαια αντικατοπτρίζει τη δικιά μας εικόνα, γιατί τα σκουπίδια εμείς τα δημιουργούμε, εμείς οι άνθρωποι τα δημιουργούμε. Οπότε είναι θέμα παιδείας να μπορέσουμε να καταλάβουμε ότι πρέπει να προστατεύσουμε το περιβάλλον, να μάθουμε να χρησιμοποιούμε την ανακύκλωση, να επαναχρησιμοποιούμε υλικά και γενικά να βρεθούμε σε μια κατάσταση καινούρια, η οποία ονομάζεται κυκλική οικονομία. Να μπορούμε να διαχειριστούμε τα απορρίμματά μας με αποτελεσματικό τρόπο και να παράγουν νέες πρώτες ύλες. Βέβαια, αυτό χρειάζεται εκτός από την εκπαίδευση, που είναι βασικό πράγμα που από μικρά παιδιά πρέπει να γνωρίζουμε τι πρέπει να κάνουν τα παιδιά για να τους μαθαίνουμε. Είναι και θέμα πολιτικής βούλησης και ελπίζουμε στο μέλλον όλοι μαζί να κάνουμε ένα βήμα προκειμένου να γίνει η Ελλάδα και ο κόσμος πιο πράσινος. Στα πλαίσια της κίνησης Αγαπάμε το Περιβάλλον, η πρώτη δημοτικού. Προσπαθούμε να μάθουμε στους μεγαλύτερους από εμάς πώς να χρησιμοποιούν την κομποστοποίηση, και γιατί η ανακύκλωση δεν είναι μόνο τα χαρτιά και τα μεταλλικά αντικείμενα, αλλά είναι και ό,τι χρησιμοποιούμε για να τρώμε. Έχουμε ξεκινήσει πολύ δειλά λέγοντας τι μπορούμε να χρησιμοποιήσουμε μέσα στο κομποστοποιητή, τι μπορούμε να βάλουμε μέσα στον κομποστοποιητή, πώς λειτουργεί, και σιγά σιγά θα φτιάξουμε αφίσεις, θα το προωθήσουμε στις υπόλοιπες τάξεις και ευελπιστούμε αργότερα να προχωρήσουμε και εκτός σχολείου, δηλαδή να το βγάλουμε και λίγο παρά έξω. Και τώρα μόλις είδα ότι υπάρχει εδώ πέρα στο πάρκο το ΣΕ, δεν το γνώριζα ότι υπάρχει κομποστοποιητής, ναι, και θέλω να το δείξω στα παιδιά.